Καλημέρα guys, αποφάσισα να κάνω αυτό το βίντεο γιατί βρήκα έναν πολύ ενδιαφέρον τρόπο να αυξήσω την ταχύτητα download με torrent. Με λίγα λόγια, αν ακολουθήσετε όσα κάνω σε αυτό το βίντεο, θα μπορέσετε μέχρι και να οχταπλασιάσετε την ταχύτητα download σε κάθε torrent που κατεβάζετε. Λοιπόν, ξεκινώντας θέλω να σας πω, πολύ μπορεί να το ξέρετε βέβαια, ότι το mTorrent είναι ένα πρόγραμμα στο οποίο παίρνεις και δίνεις, δηλαδή ταυτόχρονα καθώς κατεβάζεις κάτι, κάνεις και upload, ανεβάζεις δηλαδή κάτι άλλο που είναι το λεγόμενο seed σε ένα torrent. Αυτό είναι ένα από τα πιο σημαντικά μέρη του προγράμματος. Επίσης η ταχύτητα κατεβάσματος αλλά και ανεβάσματος έχει να κάνει με δύο αριθμούς, τους τροφοδότες και τους αποδέκτες, ή στα αγγλικά seeders και peers, οι οποίοι καθορίζουν το πόσο γρήγορα ή πόσο αργά θα κατεβάζει ή θα ανεβάζει το torrent ή ένα αρχείο. Για παράδειγμα, αν θες να κατεβάσεις ένα αρχείο, π.χ. ένα παιχνίδι ή μια ταινία ή ένα τραγούδι ή οτιδήποτε άλλο, θα ψάξετε και θα δείτε να κατεβάσετε ένα torrent το οποίο θα έχει πολλούς τροφοδότες ή πολλούς seeders στα αγγλικά. Όσο μεγαλύτερος είναι ο αριθμός των τροφοδότων, τόσο πιο μεγάλη θα είναι η ταχύτητα download. Από την άλλη υπάρχουν και οι αποδέκτες, οι peers, οι οποίοι εμποδίζουν το download. Έτσι θα πρέπει να αποφύγετε μεγάλους αριθμούς αποδεκτών. Ωραία, τώρα θα ξεκινήσουμε και θα σας δείξω τον τρόπο για οποιοδήποτε torrent να μπορέσετε να αυξήσετε την ταχύτητα download. Το μόνο που κάνω είναι να ανοίξω το mTorrent, το πρόγραμμα, οποιαδήποτε version και να έχετε δεν υπάρχει πρόβλημα, είναι ακριβώς το ίδιο, και θα αλλάξω κάποια settings. Πηγαίνουμε στα options, preferences και ξεκινάμε. Λοιπόν, θα πάμε αρχικά εδώ που λέει connection, που σημαίνει σύνδεση. Θα αντιγράψετε πιστά ό,τι έχω εδώ πέρα. Ξεκινώντας, εδώ πέρα έχουμε 4 προτάσεις. Θα κάνετε tick τις δύο πρώτες και από τη δεύτερη στείλετε τη δεύτερη, όπως είναι εδώ πέρα. Και εδώ έχουμε ένα αριθμό που λέει random port, δηλαδή είναι η θύρα σύνδεσης, ας το πούμε, με την οποία συνδέεται το πρόγραμμα αλλά και το ίντερνετ για να μπορέσετε να κατεβάσετε ένα αρχείο. Εδώ πέρα δεν είναι αναγκαστικό να βάλετε τον αριθμό που έχω εγώ, δηλαδή το 58313, αλλά θα ήταν καλό να βάλετε ένα αριθμό ανάμεσα στο 30.000 και στο 65.000, διότι πάνω ή κάτω από αυτό η ταχύτητα παίζει πάρα πολύ. Μπορεί να φτάσετε δηλαδή στην πιο αργή ταχύτητα αλλά και στην πιο γρήγορη. Είναι τυχαίο δηλαδή. Εγώ επέλεξα αυτόν τον αριθμό διότι είδα πάρα πολλούς αριθμούς και είδα ότι αυτός ήταν ο πιο καλός για μένα. Μπορείτε να το πειράξετε κι εσείς λίγο, πατώντας εδώ random port, θα αλλάξει μόνο του. Απλά να θυμάστε να έχετε έναν αριθμό ανάμεσα στο 30.000 και στο 65.000. Έπειτα εδώ proxy server δεν χρειάζεστε. Proxy server είναι όταν έχετε να κατεβάσετε αρχεία τεράστιου μεγέθους, μιλάμε για πάνω από 50 GB για κάθε αρχείο. Αν όντως χρειάζεται να κατεβάσετε κάτι τέτοιο, θα πατήσετε εδώ πέρα HTTP ή HTTPs. Τα άλλα δύο πραγματικά δεν ξέρω τι είναι, αλλά πρέπει να είναι κάτι πολύ ιδιαίτερο. Λοιπόν, συνεχίζουμε και πηγαίνουμε εδώ που λέει bandwidth. Έχουμε αρχικά maximum upload rate, δηλαδή η μέγιστη ταχύτητα upload. Αν βάλετε 0 σημαίνει unlimited και έχω βάλει 0 διότι δεν υπάρχει λόγος να βάζετε όριο για το upload speed. Πραγματικά άμα θέλετε μπορείτε να βάλετε, απλά δεν υπάρχει λόγος. Έπειτα εδώ στο download οπωσδήποτε θα βάλετε 0 για να μην υπάρχει όριο στο download speed. Global rate limit options θα κάνετε tick στο πρώτο. Και έπειτα εδώ που λέει number of connections, στην πρώτη στήλη θα βάλετε 168, στη δεύτερη στήλη θα βάλετε 64. Αυτό έχει να κάνει πριν που σας έλεγα με τροφοδότες και αποδέκτες. Δηλαδή θα είναι πάντα οι τροφοδότες διπλάσιοι τουλάχιστον από τους αποδέκτες. Εδώ βλέπετε 168 τροφοδότες και 64 αποδέκτες. Number of upload slots per torrent 1 είναι αρκετό, πιστεύω, δεν χρειάζεται παραπάνω. Τώρα, η τελευταία πρόταση εδώ πέρα που λέει use additional upload slots if upload speed less than 19%. Εδώ πέρα θα βάλετε tick αν η ταχύτητα download που έχετε είναι κάτω από 1 MB το δευτερόλεπτο σταθερά. Εμένα είναι 1 MB το δευτερόλεπτο ακριβώς το download speed, οπότε το έχω τικάρει για να ανεβαίνει έστω και λίγο.
Συνεχίζουμε εδώ που λέει BitTorrent. Εδώ θα βάλετε tick σε όλες τις προτάσεις όπως έχω βάλει εγώ, και εδώ outgoing enabled και tick όπως έχω βάλει ακριβώς. Αντιγράψτε πιστά. Δεν θα μπω σε περαιτέρω πληροφορίες για το τι είναι το καθένα, γιατί δεν πρόκειται να καταλάβετε και πολλά. Όχι ότι εγώ τα ξέρω όλα, αλλά από ό,τι έχω ψάξει έτσι είναι το πιο καλό. Ελπίζω να τα βάλατε. Συνεχίζουμε με το queuing, που είναι η σειρά. Λοιπόν, για να πετύχετε τη μέγιστη ταχύτητα download θα πρέπει να μην χρησιμοποιείτε πάνω από ένα torrent σε κάθε φορά που το κατεβάζετε. Γι' αυτό εδώ θα βάλετε ένα και εδώ ένα. Μετά, εδώ είναι το minimum ratio. Ratio είναι, ας το πούμε, το ποσοστό της 100 στην ικανότητα του δικτύου σας να κατεβάσει. Πολλοί το έχουν βάλει μέχρι 100%. Όμως αφού μπορείτε να το βάλετε πάνω από 100%, γιατί να μην το βάλετε? Εγώ για παράδειγμα το έχω βάλει 300%. Μπορώ και παραπάνω, αλλά είδα ότι το ίντερνετ μου, η σύνδεση δεν αντέχει παραπάνω. Δηλαδή, πώς να το πω τώρα, παραπάνω από αυτό δεν υπάρχει λόγος, και εσείς μπορείτε αυτό να το πειραματιστείτε. Αν έχετε πολύ γρήγορο ίντερνετ και θέλετε να το κάνετε ακόμα πιο γρήγορο, βάλτε το και παραπάνω από 300. Εγώ είδα ότι μέχρι 300 μου είναι πολύ καλό και γι' αυτό το έβαλα. Από κάτω 0 και 0 βάλτε, αντιγράψτε πιστά ό,τι έχω κάνει. Και συνεχίζουμε. Θα πάμε Advanced Settings. Θα το ανοίξετε και θα πατήσετε εδώ που λέει Disk Cuts. Εδώ πέρα θα βάλετε tick τις προτάσεις που έχω βάλει και εγώ, από την πρώτη στήλη στη δεύτερη. Μετά εδώ Enable Caching of Disk Writes. Αυτά δεν χρειάζεται. Και εδώ Enable Caching of Disk Reads. Θα το βάλετε tick και εδώ στην τελευταία πρόταση πάλι tick. Μετά θα πατήσουμε πάνω Advanced. Εδώ πέρα θα σας βγάλει μια σειρά πάρα πολλούς αριθμούς, είναι άπειροι, στους οποίους θα χρειαστεί να πειράξετε μόνο λίγους. Ξεκινάμε. Στην αρχή πηγαίνουμε εδώ που λέει bt.connect, κάτω παύλα speed. Βλέπετε ότι έχω βάλει 50. Το αρχικό είναι 7. Είναι πολύ μικρό. Έβαλα τουλάχιστον 50, μπορείτε να βάλετε και παραπάνω, και όπως είπα αυτό είναι ανάλογα με την ταχύτητα του ίντερνετ. Αν έχετε πολύ γρήγορο ίντερνετ μπορείτε να βάλετε ακόμα περισσότερο. Αν έχετε αργό ίντερνετ βάλετε μέχρι 70 το πολύ. Συνεχίζουμε και πηγαίνουμε στο GUI. Το οποίο είναι κάπου... αυτό ακριβώς που λέει εδώ 2000. Αυτό που ήταν από μόνο του ήταν 1000. Απλά το διπλασίασα για να έχω μεγαλύτερη επίδοση. Και πάλι υπάρχει το συνηθισμένο στάνταρ που σας λέω ότι όσο πιο γρήγορο ίντερνετ έχετε, τόσο μεγαλύτερο αριθμό μπορείτε να βάλετε. Εγώ το έχω 2000, μπορείτε να το βάλετε 2000, είναι, πιστέψτε με, πάρα πολύ καλό. Σύμφωνα με όλα αυτά που θα κάνω, η ταχύτητα θα οχταπλασιαστεί περίπου. Συνεχίζουμε με τα peers, που είναι οι αποδέχτες. Κάτι πολύ σημαντικό. Εδώ πέρα έχω βάλει 120. Συνιστώ να μην βάλετε παραπάνω. Αυτό έχει να κάνει με δευτερόλεπτα. Δηλαδή 2 λεπτά, άμα αποδέχεται κάθε αποδέκτης, κάθε peer δηλαδή, είναι καλός χρόνος. Είδατε ότι έχει ήδη 300. Είναι υπερβολικό. Το μέγιστο 120, και βάζω 120 για να υπάρχει και μια ισορροπία με τροφοδότες και αποδέκτες. Λοιπόν, και το τελευταίο που έχουμε να κάνουμε είναι RSS Update Interval, το οποίο είναι αυτό. Αυτό που είχε ήδη από μόνο του είναι 15. Το μεγαλώνουμε λίγο. Αυτό που να το βάλετε 60 δεν έχει να κάνει με το ίντερνετ, αλλά έχει να κάνει με το torrent το οποίο κατεβάζετε. 60 είναι το πιο συνηθισμένο, οπότε θα είναι καλό για σχεδόν όλα τα torrent τα οποία θα θέλετε να κατεβάσετε. Set 60. Και όλα τα άλλα τα αφήνετε όπως είναι. Πατάτε OK. Τώρα, για να εφαρμοστούν αυτά τα στοιχεία που βάλατε σε ένα torrent, θα κλείσετε το mTorrent και το ξανανοίγετε. Εν τω μεταξύ, αν έχετε κάποιο torrent ενεργό, θα πατήσετε stop, και όταν το ξανανοίξετε θα πατήσετε πάλι play για να συνεχίσει. Εγώ δεν έχω κάποιο torrent εδώ πέρα, αυτή τη στιγμή δεν έχω ίντερνετ. Ό,τι άλλες πληροφορίες χρειαστείτε θα τα βάλω στην περιγραφή. Τώρα, κάτι τελευταίο που θέλω να σας πω. Αυτός ο τρόπος που σας έδειξα μόλις τώρα για να κατεβάσετε πιο γρήγορα
πιθανό να λειτουργήσει μόνο για torrents τα οποία έχουν πολύ λίγους αποδέχτες και πολύ λίγους τροφοδότες και πολλούς αποδέχτες. Δηλαδή, εδώ πέρα seeds, αν βάλουμε και peers, το βάλω λίγο, εδώ είναι seeds και peers. Άμα τα seeds είναι λιγότερα ή σχεδόν καθόλου 0 ή στο 1 και τα peers είναι πολλά, σημαίνει ότι το torrent, το download speed θα σέρνεται πραγματικά, θα κατεβάζετε με πολύ μικρή ταχύτητα. Μιλάμε για κάτω από 1 kilobyte. Αν εφαρμόσετε αυτά τα settings που μόλις έβαλα, αυτό το πράγμα δεν θα υπάρχει. Τώρα, αν έχετε για παράδειγμα καλή σύνδεση ίντερνετ, όπως περίπου εγώ ας πούμε ότι έχω, διότι κατεβάζω με 1 MB per second στη μέγιστη ταχύτητα, και έχετε ένα torrent το οποίο έχει πολλούς τροφοδότες και λίγους αποδέκτες, σημαίνει ότι δεν θα υπάρχει πρόβλημα στο download, θα κατεβάσετε με μεγάλη ταχύτητα. Το κατά πόσο με αυτά τα settings που κάναμε θα πολλαπλασιαστεί η ταχύτητα όταν είναι ήδη full, δεν το ξέρω, διότι δεν το έχω δοκιμάσει. Θα το δοκιμάσω και θα βάλω πληροφορίες στην περιγραφή. Αλλά από ό,τι έχω καταλάβει, υπάρχει μεγαλύτερη πιθανότητα να μεγαλώσει και αυτή η ταχύτητα. Είναι δοκιμασμένο σε σχέση με κάτι άλλα βίντεο που σας δείχνουν, για παράδειγμα πώς να κάνετε 500 φορές πιο γρήγορη ταχύτητα download, τα οποία είναι fake όντως και στείλ αυτά που λένε 100% δουλεύει κλπ. Τα περισσότερα είναι fake. Αυτά όλα που έχω κάνει είναι συνδυασμός από πολλά βίντεο και περίπου μου πήρε μια εβδομάδα για να βρω τον κατάλληλο συνδυασμό και τη δικιά μου σύνδεση. Αυτά που έχω βάλει είναι σχεδόν ίδια για όλες τις συνδέσεις ίντερνετ και πιστεύω πως θα δουλέψουν για όλους σας. Επαναλαμβάνω, δεν είναι fake, είναι αληθινό αυτό που κάνω. Και σας δίνω για παράδειγμα, κατέβαζα συγκεκριμένα ένα παιχνίδι, το οποίο είχε, τα έχω σημειώσει κιόλας, είχε 10 τροφοδότες και 55 αποδέχτες, δηλαδή οι αποδέχτες ήταν 500% πιο πολλοί από τους τροφοδότες, που σημαίνει ότι σε κανονικές συνθήκες το torrent αυτό θα σερνόταν, θα ήταν πολύ αργό. Εφαρμόζοντας αυτά τα settings όμως, η ταχύτητα download από 100 KB στο δευτερόλεπτο ανέβηκε σταθερά στο 1 MB, δεκαπλασιάστηκε δηλαδή. Αυτό έχει να κάνει και με torrent, για παράδειγμα, αν οι αποδέχτες είναι ακόμη περισσότεροι από 500% από ό,τι από τους τροφοδότες, μπορεί η ταχύτητα να μην είναι 10 φορές μεγαλύτερη, αλλά 9 ή 8 φορές μεγαλύτερη. Γι' αυτό, εκτός από το να εφαρμόσετε αυτά τα settings, πρέπει να ψάχνετε και torrent που η διαφορά μεταξύ τροφοδότων και αποδεκτών να μην είναι μεγάλη, ή όσο το δυνατόν οι τροφοδότες να είναι περισσότεροι από τους αποδέκτες. Λοιπόν, αυτά είχα να σας πω, ελπίζω να σας βοήθησα. Ό,τι θέλετε αφήστε ένα comment από κάτω και άμα σας άρεσε το βίντεο πατήστε ένα like και κάντε εγγραφή για περισσότερα βίντεο. Ελπίζω να ανεβάσω κι άλλα βίντεο για το μετρικάκι και τέτοια, ξέρετε τώρα, για το πως να κατεβάζετε έστω και πιο γρήγορα ή να κάνετε upload πιο γρήγορα σε άλλα sites όπως Mega και RapidShare κλπ. Ή άλλα PC tutorials. Από μένα, καλή σας ημέρα, γεια σας.